Γεια σας. Σήμερα στα μικρά χαμόγελα θα δείξουμε πώς μπορούμε να χρησιμοποιούμε το Learning Apps. Ένας τρόπος είναι εδώ στο μεγεθυντικό φακό, στο Searching Apps, να πληκτρολογήσουμε κάποια δραστηριότητα που θέλουμε να βρούμε. Για παράδειγμα, ότι θέλουμε να βρούμε για τους χρόνους των ρημάτων. Βλέπουμε ότι έχει αρκετές σελίδες που έχουν βρει τη λέξη χρόνοι, τη λέξη ρημάτων. Θα σας δείξω εδώ ένα που έχω φτιάξει εγώ. Εάν θέλετε να το στείλετε στους μαθητές σας, πηγαίνετε εδώ που λέει Full Screen Link, παίρνετε τον σύνδεσμο, Ctrl-C και τον στέλνετε στα παιδιά. Φυσικά, αν θέλετε, μπορείτε να φτιάξετε τις δικές σας δραστηριότητες, αρκεί να δημιουργήσετε έναν λογαριασμό, όπως εγώ, στο Learning Apps. Στην αρχή μπορεί να σας φανεί δύσκολος ο χειρισμός του και να μην είστε εξοικειωμένοι, γι' αυτό μπορείτε να δείτε κάποιες δραστηριότητες που έχουν φτιάξει άλλοι και να φτιάξετε κι εσείς τις δικές σας, να τις προσαρμόσετε ανάλογα με τις ανάγκες των μαθητών. Για παράδειγμα, αν η εφαρμογή «Οι χρόνοι των ρημάτων» σας άρεσε, ότι δηλαδή εμφανίζονται λέξεις τις οποίες τα παιδιά πρέπει να βάλουν στο σωστό κουτί, αλλά θέλετε να δημιουργήσετε κάτι δικό σας, βρίσκετε πάλι την εφαρμογή και πατάτε εδώ Create Similar App για να φτιάξετε μια παρόμοια εφαρμογή. Μπορεί να θέλετε να είναι πάλι με χρόνους, αλλά όχι σε αυτούς τους χρόνους. Θα βάλετε κάποιους δικούς σας χρόνους. Μπορεί να θέλετε να βάλετε, για παράδειγμα, τα παιδιά να ξεχωρίσουν ουσιαστικά ρήματα και επίθετα. Αλλάζετε τον τίτλο και εδώ θα πούμε βάλε τις λέξεις στο σωστό κουτί. Αν εδώ θέλουμε να βάλουμε ουσιαστικά, θα πρέπει να αλλάξουμε εδώ. Κάνουμε τις απαραίτητες αλλαγές και ούτω καθεξής. Εάν θέλουμε, για παράδειγμα, τόσες λέξεις, σβήνουμε τις υπόλοιπες. Μετά πάμε στην επόμενη κατηγορία και βάζουμε ρήματα. Ας πούμε, μπορούμε να κρατήσουμε τα 4 πρώτα όπως και από πάνω, 4 και 5, όσα θέλουμε. Αλλάζουμε και την τελευταία κατηγορία, επίθετα. Κρατάμε όσα θέλουμε. Βάζουμε μερικά επίθετα. Αν δεν θέλουμε αυτή την κατηγορία, τη σβήνουμε τελείως.
Στο τέλος κάνει αξιολόγηση, βγάζει και ένα μήνυμα, συγχαρητήρια. Αν τελειώσαμε, μπορούμε να πατήσουμε εδώ Finish Editing, να τελειώσει την επεξεργασία και να μας δείξει πώς θα είναι η εφαρμογή μας. Αν ελέγξουμε ότι όλα είναι σωστά, πατάμε Save Up. Αν διαπιστώσουμε κάποιο λάθος, γυρίζουμε πίσω στο Edit Again και κάνουμε τις αλλαγές. Ας πούμε ότι είναι σωστή, πατάμε Save Up και μας λέει ότι έχει σωθεί η εφαρμογή μας επιτυχώς και το βρίσκουμε εδώ στο My Apps μαζί με όλες τις εφαρμογές μας. Να, για παράδειγμα, την ανοίγουμε. Αυτή τη στιγμή είναι private, είναι ιδιωτική, τη βλέπουμε μόνο εμείς. Αν θέλουμε να την κάνουμε δημόσια, για να μπορεί να την πάρει και κάποιος άλλος που τη χρειάζεται, πατάμε Public Application. Εδώ είναι ο τίτλος, κατηγορία, διαλέγουμε την κατηγορία που θέλουμε. Εγώ συνήθως βάζω Other Languages, έχει τα Greek, τα ελληνικά. Μπορούμε να βάλουμε λέξεις κλειδιά, Elementary και Primary School και Send Request. Και τώρα η δραστηριότητά μας είναι δημόσια και με τον ίδιο τρόπο, εδώ, στο σύνδεσμο Full Screen Link, με Ctrl-C αντιγραφή και Ctrl-V επικόλληση, τη μοιραζόμαστε με αυτούς που θέλουμε.